Καλησπέρα σε όλους. Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσω σε πολλά και διαφορετικά θέματα όπως η θρησκεία, η χρήση της κάναβης και διαταραχές προσωπικότητας όπως η αντικοινωνική διαταραχή, η οριακή διαταραχή, η σχιζοειδής, η παρανοϊκή και η ναρκισσιστική. Για όσους είναι καινούργιοι στο κανάλι, είμαι ο Αντώνης Μπατής και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για θέματα ψυχικής υγείας. Στο σημερινό βίντεο θα απαντήσω στις ερωτήσεις που μου έχουν κάνει τους τελευταίους μήνες όσοι παρακολουθούν αυτό το κανάλι. Αν θέλετε να απαντήσω και στις δικές σας, γράψτε μου κάτω στα σχόλια την ερώτησή σας. Αλλά πριν ξεκινήσω, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά όσους είναι στο κανάλι από καιρό για την υποστήριξη και τον ενδιαφέρον που δείχνετε. Μου δίνει ιδιαίτερη χαρά που επικοινωνούμε διαδικτυακά και γι' αυτό μην διστάσετε να μου κάνετε οποιαδήποτε ερώτηση θα θέλατε σε αυτό ή σε κάποιο άλλο βίντεο του καναλιού. Τώρα πάμε να δούμε τις ερωτήσεις σας. Ο Γιώργος θέλει να μάθει για την χρήση της κάναβης και τις παρενέργειες που αυτή μπορεί να έχει για την υγεία μας. Όσο αφορά την κάναβη και τα καναβοειδή, υπάρχουν δύο κύριες χημικές ουσίες της κάναβης, το THC και το CBD. Το THC στην κάναβη σχετίζεται με αρνητικές επιπτώσεις στην ψυχική υγεία του ατόμου όταν γίνεται μακροχρόνια χρήση αυτής της ουσίας, επηρεάζοντας τη μνήμη, την προσοχή, την ικανότητα επίλυσης προβλημάτων, τη μάθηση, τη συναισθηματική κατάστασή μας και γενικότερα τις νοητικές μας λειτουργίες. Η χρήση της κάναβης, ειδικά σε μικρές ηλικίες, από την εφηβεία μέχρι και 25 χρονών, είναι ακόμα πιο επικίνδυνη διότι επηρεάζει τη λειτουργία του εγκεφάλου μας που ακόμα αναπτύσσεται. Ακόμα, άτομα μικρής ηλικίας και με ιστορικό στην οικογένειά τους, με συγγενείς που πάσχουν από ψυχικές διαταραχές, όπως η σχιζοφρένεια ή η διπολική διαταραχή, ψυχώσεις ή άλλου είδους σοβαρές ψυχικές διαταραχές, είναι επικίνδυνο να κάνουν χρήση της κάναβης, γιατί αυτό αυξάνει τις πιθανότητες εμφάνισης κάποιας ψυχικής διαταραχής ή κάποιου επεισοδίου. Για το CBD έχουν γίνει έρευνες στις οποίες έχουν βρει αντιψυχωτικές επιδράσεις, αν και ακόμα ο τρόπος με τον οποίο αυτό γίνεται δεν είναι ακόμα καλά κατανοητός. Γενικότερα, η χρήση της κάναβης για θεραπευτικούς λόγους είναι ευρέως διαδεδομένη στο εξωτερικό για διάφορες ασθένειες. Παρ' όλα αυτά, η φαρμακευτική της χρήση δεν έχει να κάνει με την χρήση της κάναβης που γίνεται στις πλατείες και στα πάρτι. Συνήθως τα άτομα που κάνουν χρήση της κάναβης, καπνίζοντάς την, παίρνοντας ένα ευρύ φάσμα ουσιών και όχι μόνο το CBD. Για να μην μιλήσουμε για το ότι συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις τα άτομα καταναλώνουν και μεγάλες ποσότητες αλκοόλ και άλλων ουσιών. Από την άλλη, στο άρθρο που βλέπετε, για παράδειγμα με τη μελέτη των αντιψυχωτικών ιδιοτήτων της ουσίας CBD, δόθηκε μόνο αυτή η ουσία απομονωμένα και χορηγούμενα στοματικά στα 600 mg. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ώρες για αυτό το θέμα και για τις διάφορες φαρμακευτικές ουσίες αυτής της ουσίας, στο Πάρκινσον, στον αυτισμό και σε άλλα. Αλλά δυστυχώς πρέπει να πάω στην επόμενη ερώτηση. Ωστόσο, θα βάλω σχετικά link στο description για όσους θέλουν να δουν κάτι παραπάνω σε αυτό το θέμα. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Αν κάποιος είναι θρήσκος και πιστεύει στο Θεό, τι πάει να πει αυτό? Η πίστη στο Θεό από μόνη της δεν μας λέει απολύτως τίποτα για την ψυχική υγεία ενός ατόμου. Ανθρώπους με ψυχικές διαταραχές βρίσκουμε και θρήσκους και άθεους. Αρκετές έρευνες δείχνουν ότι η πίστη των ανθρώπων στον Θεό πολλές φορές τους βοηθάει να ξεπεράσουν τις δυσκολίες της ζωής τους και να έχουν μια πιο προκοινωνική συμπεριφορά, ακόμα και όταν δεν τους παρακολουθεί κανένας. Από την άλλη, χωρίς αμφιβολία, στο όνομα των θρησκειών έχουν γίνει και πολλά κακά στον κόσμο, αποτρόπαια εγκλήματα. Η πίστη από μόνη της δεν είναι καλή ή κακή για την ψυχική μας υγεία. Εξαρτάται από τον τρόπο με τον οποίο τα άτομα πιστεύουν. Κάποιος στο όνομα του Θεού μπορεί να βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους και κάποιος άλλος να δολοφονήσει χιλιάδες ανθρώπους, γιατί δεν προσιλητίζονται και δεν πιστεύουν στον ίδιο Θεό με εκείνον. Καταλαβαίνω γιατί αυτή η ερώτηση σας προέκυψε στο βίντεο με την σχιζότυπη διαταραχή. Τα άτομα αυτά πιστεύουν σε πράγματα που φαντάζουν απίστευτα και κάποιος μπορεί να πει ότι το ίδιο απίστευτο φαντάζει και το να πιστεύει κάποιος στο ότι ο κόσμος φτιάχτηκε μέσα σε μερικές ημέρες από τον Θεό ή ότι υπάρχουν μεταφυσικές οντότητες όπως δαίμονοι και άγγελοι ή μεταφυσικοί κόσμοι όπως ο παράδεισος και η κόλαση. Όμως δεν είναι τόσο απλό. Τα πιστεύω του μέσου ανθρώπου που είναι θρήσκος διαφέρουν από τα πιστεύω ενός ατόμου με σχιζότυπη διαταραχή ή τις συμπεριφορές των ατόμων που έχουν κάποιο είδους θρησκευτικό τελείριο. Η πλειοψηφία των ατόμων που γνωρίζουμε και είναι πιστοί είναι λειτουργικοί στην κοινωνία μας. Σε αντιδιαστολή με τα άτομα
με σχιζότυπη διαταραχή προσωπικότητας, όπου παρουσιάζουν δυσλειτουργικότητα στην κοινωνία, στις διαπροσωπικές τους σχέσεις ή στην δουλειά τους. Ελπίζω να σε κάλυψα εν μέρη με τις απαντήσεις μου πάνω σε αυτό το θέμα. Θα κάνω ένα σχετικό βίντεο πάνω σε αυτό το θέμα, γιατί υπάρχουν πολλά ακόμα να πούμε. Πάμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μας ρωτάει αν ισχύει ότι τα άτομα με αντικοινωνική διαταραχή δεν έχουν καθόλου συνείδηση και αν είναι ανίκανοι να δεθούν πραγματικά με κάποιον άλλον. Λοιπόν, τα άτομα με αυτή τη διαταραχή προσωπικότητας δεν είναι ότι δεν έχουν συνείδηση. Έχουν συνείδηση όπως όλοι μας. Απλά χάνουν πολύ στο κομμάτι της ενσυναίσθησης. Όσο αφορά την ενσυναίσθηση, θα πρέπει να πούμε και να κάνουμε ένα μικρό διαχωρισμό μεταξύ γνωστικής ικανότητας του ατόμου να αντιλαμβάνεται νοητικά τι αισθάνεται κάποιος και το συναισθηματικό κομμάτι, όπου ταυτιζόμαστε με αυτό που περνάει ο άλλος και το μοιραζόμαστε, βλέποντας αυτό το οποίο νιώθει. Γνωστικά πιθανώς να είναι καλοί στο να αντιλαμβάνονται την συναισθηματική κατάσταση των άλλων. Γι' αυτό και κάποια από αυτά τα άτομα με την αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας είναι μακιαβελιστές, δηλαδή είναι πολύ καλοί στην χειραγώγηση και την εκμετάλλευση των άλλων. Για παράδειγμα, σε οικονομικά θέματα. Εκεί που διαφέρουν είναι ότι δεν ταυτίζονται και δεν μπαίνουν στη θέση του άλλου ώστε να αισθανθούν το πώς εκείνος αισθάνεται. Το αντιλαμβάνονται νοητικά ότι αυτό που κάνουν θα πληγώσει τον άλλον συναισθηματικά ή σωματικά, αλλά δεν τους νοιάζει ή τους νοιάζει πολύ λίγο. Οι σχέσεις που δημιουργούν με άλλα άτομα δεν είναι υγιές. Είναι σχέσεις συμφέροντος, εκμετάλλευσης, εξάρτησης και γενικότερα τοξικές. Εδώ να πω ότι το κάθε άτομο είναι μοναδικό και κατ' επέκταση η διαταραχή του καθενός είναι μια μοναδική περίπτωση. Το άτομο για να πληρεί τα κριτήρια αυτής της διαταραχής πρέπει να έχει τουλάχιστον 3 από τα 7 κριτήρια που αναφέρω στο βίντεο για την αντικοινωνική διαταραχή. Κάθε άτομο όμως με αυτή τη διαταραχή μπορεί να συνδυάζει διαφορετικά κριτήρια. Κάποιος μπορεί να τα έχει όλα. Ακόμα μεταξύ ατόμων που έχουν τα ίδια χαρακτηριστικά σίγουρα θα διαφέρουν στον βαθμό, στην ένταση, στη συχνότητα και στον τρόπο με τον οποίο αυτά εκφράζονται. Στην περιγραφή αυτού του βίντεο θα βάλω ένα δικό μου σχετικό βίντεο στο οποίο μιλάω περισσότερο για αυτά τα θέματα και θα βάλω και κάποια ενδιαφέρον link ενός νευροεπιστήμονα που ενώ έχει ένα ισχυρό γενετικό και νευρολογικό υπόβαθρο και προδιάθεση για να αναπτύξει αυτή τη διαταραχή, δεν την εκδήλωσε ποτέ στη ζωή του, λόγω του ότι το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσε δεν ήταν τοξικό, αλλά γεμάτο αγάπη και φροντίδα. Δείτε αυτά τα βίντεο, είναι ενδιαφέρον γιατί πραγματεύονται την αλληλεπίδραση μεταξύ περιβαλλοντικών και βιολογικών επιρροών. Στην επόμενη ερώτηση η Μαρία ρωτάει: ένα άτομο με οριακή διαταραχή προσωπικότητας εξιδανικεύει τα άτομα με τα οποία συναστρέφεται ή και το αντίθετο? Λοιπόν, τα άτομα με αυτή τη διαταραχή είναι αρκετά ασταθείς συναισθηματικά και έτσι στις στενές τους διαπροσωπικές σχέσεις τείνουν να εξιδανικεύουν και να υποτιμούν από τη μία στιγμή στην άλλη τους γύρω τους, ανάλογα με το πώς αλλάζει η διάθεσή τους. Για παράδειγμα, στις σχέσεις τους μπορεί να λένε στον σύντροφό τους τα καλύτερα και να τον εξυμνούν και το αμέσως επόμενο λεπτό, αν προκύψει μια διαφωνία, τα ισοπεδώνουν όλα και τον περιγράφουν με τα ακριβώς αντίθετα χαρακτηριστικά. Το ίδιο μπορούν να κάνουν και με τους θεραπευτές τους, δηλαδή από εκεί που τον εγκομιάζουν λέγοντας ότι είναι ο καλύτερος θεραπευτής του κόσμου, μπορεί να αλλάξουν στάση λόγω μιας ερώτησης που τους έκανε και η οποία δεν τους άρεσε και να αρχίσουν να του λένε ότι είναι ο χείριστος στη δουλειά του, ότι δεν ξέρει να δείχνει συναίσθηση κτλ. Παρατηρούμε λοιπόν ότι αυτά τα άτομα δεν έχουν μια σταθερή εικόνα στον τρόπο με τον οποίο βλέπουν τους άλλους και αυτό βέβαια δεν μας εκπλήσει γιατί συνήθως τα άτομα με αυτή τη διαταραχή δεν έχουν ούτε για τον εαυτό τους μια σταθερή εικόνα. Γι' αυτό και συνήθως κάνουν ριζικές και συχνές αλλαγές στην εμφάνισή τους, ψάχνοντας να βρουν συνεχώς μια ταυτότητα. Τα παραπάνω βέβαια είναι αλληλένδετα και με άλλα τυπικά χαρακτηριστικά αυτής της διαταραχής, όπως η παρορμητικότητά τους, που είναι αυτό που τους κάνει να εκδηλώνουν έντονα ό,τι νιώθουν και χωρίς φίλτρο, ή ο φόβος της εγκατάλειψης και η χρόνια αίσθηση κενού που πυροδοτεί και απελευθερώνει όλα αυτά τα έντονα συναισθήματα όταν νιώθουν ότι ο άλλος απομακρύνεται ή ότι μπορεί να τους εγκαταλείψει.
Από την άλλη πλευρά, γύρω τους πολλές φορές νιώθουν σύγχυση μπροστά σε όλες αυτές τις απότομες συναισθηματικές αλλαγές και μπορεί να νιώθουν συνεχώς ότι περπατούν σε ένα τεντωμένο σκηνή, μην μπορώντας να προβλέψουν το επόμενο ξέσπασμα με το οποίο θα κάνει αυτό το άτομο. Ή μπορεί να βάζουν σε κρίση τον ίδιο τους τον εαυτό. Για παράδειγμα, ακόμα και ένας καλός θεραπευτής σε βάθος χρόνου μπορεί να αρχίσει να αποθαρρύνεται και να κρίνει τον εαυτό του πιο βαριά και μέσα από κριτικές της ασθενούς του. Αυτά είναι ολίγης για την οριακή διαταραχή. Ελπίζω να σε κάλυψα. Τώρα, όσο αφορά την ερώτησή σου για τα άτομα με σχιζοειδής διαταραχή, αρχικά να πω ότι η εικόνα που μας δίνει το εγχειρίδιο για μια διαταραχή δεν αντικατοπτρίζει όλα τα άτομα με αυτή τη διαταραχή με τον ίδιο τρόπο. Στον κόσμο υπάρχουν πάρα πολλά άτομα με αυτή τη διάγνωση, όμως δεν είναι όλοι τους ίδιοι. Υπό αυτό το πρίσμα μπορούμε να πούμε ότι μεταξύ των ατόμων με σχιζοειδή διαταραχή μπορεί να βρούμε κάποιον ο οποίος θα βγει μαζί μας για ένα καφέ, όμως το θέμα είναι ότι αν η διάγνωση είναι έγκυρη και αυτό το άτομο όντως έχει αυτού του είδους την διαταραχή, θα δούμε ότι παρουσιάζει την πλειοψηφία των χαρακτηριστικών αυτής της διαταραχής. Αλλιώς δεν θα την είχε. Δηλαδή, μπροστά μας θα έχουμε κάποιον ο οποίος κατά κόρον είναι αποκομμένος από τις κοινωνικές αλληλεπιδράσεις. Δεν αρέσκεται στην παρέα των άλλων ανθρώπων. Πολλές φορές, ακόμα και τις ίδιες του τις οικογένειες. Επιλέγει μοναχικές δραστηριότητες. Έχει πολύ μικρό ή και καθόλου ενδιαφέρον για να συνάψει ερωτικές σχέσεις με κάποιον άλλον άνθρωπο. Δεν έχει πολλούς φίλους, δείχνει να μην νοιάζεται για τη γνώμη και την κριτική των άλλων και δείχνει απόμακρος και κρύος. Τελείως υποθετικά μιλώντας, αν το άτομο χαρακτηρίζεται από όλα αυτά, το ότι βγήκε για ένα καφέ μαζί μας, δεν αναιρεί τα παραπάνω. Κάποιες φορές μπορεί να εκφράσει για παράδειγμα ένα στοιχειώδης ερωτικό ενδιαφέρον για κάποιο άλλο άτομο και έτσι να δεχτεί να βγει μαζί του για ένα καφέ. Τα κριτήρια στο DSM-5 για αυτή τη διαταραχή είναι 7 και το άτομο για να πληρεί αυτή τη διαταραχή πρέπει να έχει 4 από αυτά. Επομένως μπορεί να μην έχει 3 από αυτά, τα οποία μπορεί να είναι, για παράδειγμα το πρώτο, όπου το εγχειρίδιο λέει ότι το άτομο δεν αρέσκεται στο να έχει στενές σχέσεις. Ή το τρίτο που λέει ότι το άτομο έχει λίγο ή καθόλου ενδιαφέρον για ερωτικές σχέσεις. Ή το έβδομο που λέει ότι το άτομο παρουσιάζεται απόμακρο και συναισθηματικά ψυχρό και μη διαθέσιμο. Επομένως μπορεί να μην έχει αυτά τα χαρακτηριστικά γιατί χρειάζεται να έχει 4 από τα 7. Τώρα, όσο αφορά την αντικοινωνική συμπεριφορά, όταν χρησιμοποιούμε αυτόν τον όρο εννοούμε την παραβατική συμπεριφορά, όπου ένα άτομο κάνει κακό στους άλλους ή στα υπάρχοντά τους, παραβαίνοντας κοινωνικές νόρμες και νόμους. Στην ψυχολογία, η αντικοινωνική συμπεριφορά παραπέμπει στην αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας, που διαφέρει πολύ από την σχιζοειδή. Τα άτομα με σχιζοειδή διαταραχή δεν χαρακτηρίζονται από αντικοινωνική συμπεριφορά. Μπορούμε να πούμε ότι είναι ακοινώνητος, αλλά όχι αντικοινωνικός στη συμπεριφορά του. Δηλαδή, δεν επιδιώκει να κάνει κακό στους άλλους, απλά δεν αρέσκεται στην παρέα των άλλων. Για την αντικοινωνική διαταραχή προσωπικότητας έχω ανάλογο βίντεο που εξηγώ αυτή τη διαταραχή. Αν σας ενδιαφέρει, μπορείτε να δείτε περαιτέρω στο link που θα βάλω για αυτή τη διαταραχή. Ελπίζω να σας κάλυψα με αυτή μου την απάντηση. Η επόμενη ερώτηση είναι από τη Στέλλα, η οποία ρωτάει για ποιο λόγο η παρανοϊκή διαταραχή προσωπικότητας είναι πιο συχνή στους άνδρες από ό,τι στις γυναίκες. Πριν απαντήσω, να πω δύο πράγματα που παρέλειψα να αναφέρω στο βίντεο για αυτή τη διαταραχή. Το ότι βρίσκουμε πιο συχνά αυτή τη διαταραχή στους άντρες από ό,τι στις γυναίκες είναι κάτι που παρατηρείται μεταξύ των ειδικών, αλλά χρειάζονται ακόμα αρκετές επιδημιολογικές έρευνες πάνω στο θέμα. Κάποια εγχειρίδια, για παράδειγμα, αναφέρουν ότι δεν υπερισχύει κάποιο φύλο. Προσωπικά θα συμφωνήσω ότι είναι πιο συχνή στους άντρες από ό,τι στις γυναίκες. Σκεφτείτε για παράδειγμα τους ανθρώπους που χαρακτηρίζουμε ως συνωμοσιολόγους. Συνήθως μας έρχονται στο μυαλό μας άντρες, άτομα που πιστεύουν σε δολοπλοκίες και κρυφά μηνύματα ή συντρόφους με παθολογική ζήλια που κάποιες φορές μπορεί να γίνονται και βίαιοι. Εδώ να συμπληρώσω επίσης ότι αυτή η διαταραχή είναι μέρος του κλούστερ A που χαρακτηρίζει τα άτομα ως περίεργα, εκκεντρικά, καχύποπτα και κοινωνικά απομονωμένα. Μέρος αυτής της ομάδας, πέραν της παρανοϊκής διαταραχής,
είναι η σχιζοειδής διαταραχή και η σχιζότυπη διαταραχή, οι οποίες και είναι ευρέως γνωστό ότι είναι πιο συχνές στους άντρες από ό,τι στις γυναίκες. Τώρα, γυρνώντας στην ερώτηση της Στέλλας, μια διαταραχή προσωπικότητας είναι πάντα αποτέλεσμα και βιολογικών αλλά και περιβαλλοντικών επιρροών, παιδικών τραυμάτων και ούτω καθεξής. Τώρα, τον λόγο για τον οποίο κάποιες διαταραχές εμφανίζονται πιο συχνά στο ένα φύλο από ό,τι στο άλλο, δεν το γνωρίζουμε με βεβαιότητα. Δηλαδή, δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο γονίδιο ή κάποιος συγκεκριμένος περιβαλλοντικός παράγοντας που να οδηγεί σε αυτή τη διαταραχή ή σε οποιαδήποτε άλλη διαταραχή. Βέβαια, υπάρχουν αρκετές θεωρίες οι οποίες προσπαθούν να δώσουν απαντήσεις σε αυτό το ερώτημα. Μια εξελικτική δαρβινική προσέγγιση είναι ότι στο πέρασμα των χιλιετιών οι άνδρες και οι γυναίκες μέσα από την φυσική επιλογή και την αναπαραγωγική επιτυχία κάποιων χαρακτηριστικών έναντι άλλων ανέπτυξαν όχι μόνο διαφορετικά εξωτερικά χαρακτηριστικά αλλά και ψυχολογικά. Για παράδειγμα, οι άνδρες όταν κάνουν το Big Five Personality Test έχουν χαμηλότερο σκορ στον παράγοντα φιλικότητα από ότι οι γυναίκες. Για τους άνδρες το να είναι λιγότερο φιλικοί, πιο επιφυλακτικοί και λιγότερο συμφωνητικοί ίσως να ήταν θετικό για την επιβίωσή τους όταν μάχονταν για τη θέση τους στην ιεραρχία της φυλής στην οποία άνοικαν ή όταν πήγαιναν για κυνήγι ή στον πόλεμο. Από την άλλη, για τις γυναίκες που έχουν υψηλότερα ποσοστά φιλικότητας και συμφωνητικότητας, ίσως να ήταν υπέρ της επιβίωσής τους γιατί δημιουργούσαν πιο δυνατούς δεσμούς στις κοινωνικές τους ομάδες και με τον σύντροφό τους, πράγμα που ήταν πολύ σημαντικό για την επιβίωσή τους, σε περιόδους όπου ήταν ευάλωτες όπως κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Παρεμπιπτόντως, στην παρανοϊκή διαταραχή προσωπικότητας παρατηρούμε πολύ χαμηλά σκορ στον παράγοντα φιλικότητα. Το αντικείμενο συζήτησης είναι πολύ μεγάλο και χρειάζεται ένα ολόκληρο βίντεο και γι' αυτό. Ελπίζω να σε κάλυψα έστω και εν μέρη με τις απαντήσεις μου. Και στην τελευταία ερώτηση ο James ρωτάει ποιος είναι ο εσωστρεφής ναρκισσιστής. Λοιπόν, αυτός είναι ο λεγόμενος ευάλωτος ναρκισσιστής και παρουσιάζεται ως πιο μαζεμένος, θα λέγαμε, πιο εύθραυστος στα σχόλια των άλλων. Το άτομο που θα λέγαμε παίζει το ρόλο του θύματος, που κατά βάθος πιστεύει ότι είναι ο άγιος των καταστάσεων και έχει την αίσθηση ότι ποτέ δεν του αναγνωρίζεται τίποτα και όλα του τα μεγάλα ταλέντα δεν τα έχει δει ο κόσμος. Εδώ να ξεκαθαρίσω, όπως έχω κάνει και σε άλλα βίντεο, ότι αυτά τα είδη ναρκισσιστών, ο ευάλωτος, ο κακόβουλος, ο κοινωνικός ναρκισσιστής και ο μεγαλειώδης, όπως κοινώς λέγεται, δεν είναι μέρος του εγχειριδίου DSM-5. Εκεί έχει μόνο την λεγόμενη ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, για την οποία έχω κάνει ξεχωριστό βίντεο, το link του οποίου μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Αν θέλετε, κάντε εγγραφή στο κανάλι, αφήστε μου ένα like και γράψτε στα σχόλια αν θα θέλατε στο μέλλον να κάνω παρόμοια βίντεο με σχετικά θέματα. Ευχαριστώ για τον χρόνο σας, τα λέμε στα επόμενα βίντεο.